Ο καθηγούμενος της Ιεράς Μεγίστης Μονής Βατοπεδίου, η γέροντας Εφραίμ, μιλάει για τα βιώματα και τις εμπειρίες του από το μακάριο γέροντα Ιωσήφ το Βατοπεδινό σε ειδική εκδήλωση που έλαβε μέρος στην Αθήνα. Ο γέροντας Εφραίμ μιλάει για την ιστορία της απόκτησης της θαυματουργικής εικόνας της Παναγίας της Παντάνασας από το μακαριστό γέροντα Ιωσήφ το Βατοπεδινό, καθώς και μερικά περιστατικά που φανερώνουν τη χάρη της Παναγίας. Ένα από αυτά είναι και αυτό με νέο προσκυνητή που πήγε να σπαστεί την εικόνα της Παναγίας, αλλά η Θεοτόκος δεν τον άφησε, διότι ο νέος αυτός ασχολούνταν με τη μαγεία. Το γεγονός αυτό έγινε αφορμή ο νέος να έρθει σε μετάνοια και να αλλάξει τρόπο ζωής. Περιστατικό που θυμίζει το αντίστοιχο με την Οσία Μαρία την Αιγυπτία. Για την αγάπη του Χριστού λοιπόν και για τη σωτηρία της ψυχής σας, φυλαχθείτε αδελφοί μου, φυλαχθείτε από τη μαγεία. Οι χριστιανοί ούτε μάγοι πρέπει να γίνονται, ούτε κανένα είδος μαγείας να χρησιμοποιούν. Ο βίος των Αγίων Κυπριανού και Ιωστίνης είναι ένα ζωντανό μάθημα για τη δύναμη της μαγείας που συντρίβεται από την παντοδυναμία του Χριστού. Δυστυχώς όμως και στην εποχή μας η μαγεία με τις διάφορες μορφές της έχει πάρει διαστάσεις επιδημίας. Τα κρούσματα της λευκής και μαύρης μαγείας αυξάνονται επικίνδυνα. Οι μάγοι, οι πνευματιστές, οι εξορκιστές, οι ρωματίστριες, οι medium, οι αστρολόγοι κλπ. Πληθαίνουν όλο και περισσότερο και κάνουν χρηστές δουλειές. Είναι και αυτό ένδειξη της απομάκρυνσής μας από τον αληθινό Θεό. Η πίστη στο Θεό και η ζωντανή σχέση μαζί Του έχουν ατονίσει. Ο άνθρωπος αισθάνεται ανασφαλής, νιώθει το κενό και προσπαθεί να το υποκαταστήσει με τη μαγεία και τον αποκρυφισμό. Είναι παρατηρημένο από την ιστορία ότι όσο η πίστη των ανθρώπων στο ζώντα Θεό ατονεί, τόσο αναβιώνει η μαγεία και αυξάνουν οι μάγοι. Στις μέρες μας, πολύ συχνά βλέπουν το φως της δημοσιότητας γεγονότα συγκλονιστικά και ιστορίες φρικιαστικές με πρωταγωνιστές μάγους, σατανιστές και ένα σωρό τσαρλατάνους και αγύρτες. Τα μέσα που χρησιμοποιούν είναι μαγικά ξόρκια και φυλαχτά, δαιμονικές επικλήσεις και μαγκανίες, σατανιστικές θελετουργίες με ζωοθυσίες και ανθρωποθυσίες. Οι συνέπειες στη ζωή εκείνων που καταφεύγουν στη μαγεία είναι τραγικές. Ξεκινούν με την ελπίδα ότι θα λύσουν τα προβλήματά τους και καταλήγουν σε σύγχυση και αδιέξοδο, σε μαρασμό και κατάθλιψη, σε ψυχοσωματική και οικονομική εξουθένωση. Τα είδη της μαγείας είναι πολλά. Διαβάστε τα παρακάτω. 1. Η μαγεία. Όσοι ασκούν αυτή την τέχνη ονομάζονται μάγοι και ισχυρίζονται ότι υπάρχουν 3 τάξεις δαιμόνων. Οι εναεροί που τους θεωρούν αγαθοποιούς, οι επίγειοι που τους θεωρούν και καλούς και κακούς και οι κάτω από τη γη που τους χαρακτηρίζουν ως κακοποιούς. Στην πραγματικότητα βέβαια όλοι οι δαίμονες είναι κακοί και κακοποιοί, ποτέ αγαθοποιοί. 2. Η μαντεία. Ασκείται από τους μάντες. Αυτοί υπηρετούν τους δαίμονες χρησιμοποιώντας την παλάμη του χεριού τους ή κάποιες θυσίες. Οι μάντες λένε ότι γνωρίζουν το μέλλον. 3. Η γοητεία. Ασκείται από τους γόητες. Ονομάζονται έτσι από τους γόους που κάνουν στα μνήματα όταν επικαλούνται τους δαίμονες και τους ζητούν να βλάψουν έναν άνθρωπο, να τον παραλύσουν, να τον τυφλώσουν, να τον αρρωστήσουν κλπ. Μία κατηγορία αυτών των ανθρώπων λέγονται γητευτές και μαζί με τις επικλήσεις των δαιμόνων ανακατεύουν ψαλμούς του Δαβίδ και ονόματα Αγίων, του Χριστού και της Θεοτόκου. 4. Η φαρμακεία. Οι φαρμακοί κατασκευάζουν κάποια φαρμακερά ποτά είτε για να θανατώσουν κάποιον, είτε για να σκοτήσουν τον νου του, είτε για να τον ελκύσουν σε σαρκικό έρωτα. Αυτά κατεξοχήν χρησιμοποιούσαν οι γυναίκες για να πλανέψουν και να τραβήξουν τους άνδρες που θέλουν. 5. Η ονοσκοπία. Οι ονοσκόποι προλέγουν δήθεν τα μέλλοντα από τον τρόπο που πετούν τα πουλιά, από τις φωνές των ζώων κλπ. Επίσης πιστεύουν στη μοίρα, στην τύχη, σε ιουνούς, σε ποδαρικά και όνειρα. Θεωρούν άλλες ημέρες καλές και άλλες κακές, όπως λόγου χάρη την Παρασκευή και 13. 6. Η αστρολογία. Οι αστρολόγοι λένε ότι οι κατά προαίρεση ενέργειες των ανθρώπων ορίζονται από την κίνηση των άστρων. Από αυτά και με τη συνεργεία των δαιμόνων μαντεύουν δήθεν το μέλλον, αντιμετωπίζοντας έτσι τα αστέρια σαν ιδιότυπους θεούς. 7. Τα φυλαχτά. Τα χρησιμοποιούν οι φυλαχτάριδες, τυλίγοντας αυτά με ταξωτή κλωστή και γράφοντας ονόματα δαιμονικά. Πολλοί τα κρεμάνε από το λαιμό ή το χέρι τους για να τους φυλάνε από το κακό.